στην κορυφή της επίθεσης σε μια σίγουρα σημαντική, πολύ σημαντική επιστροφή για τον Πανσεραϊκό. Ο αρχισκόρερ του, ο Ισπανός, ο Μπετανκόρ, επιστρέφει και παίρνει θέση στους 11. Πάμε και στις επιλογές του Παναθηναϊκού. Ντραγκόφσκι στην εστία δεξιά, Βαγιανίδης αριστερά, Μαξ. Ίγκας ο Σέκεφελτ για ένα Παναθηναϊκό που πολύ σημαντικές απουσίες βέβαια. Θα τα δούμε. Με 10 ο Παναθηναϊκός, επιστρέφει ο Αράο. Πανσεραϊκός από τα αριστερά με Φαρές. Έφτασε η μπάλα στον Μπετανκόρ, έκανε το σουτ πάνω από την εστία. Η πρώτη δική του τελική στο παιχνίδι, είχε προϋποθέσεις. Ο Ισπανός έστειλε με το αριστερό την μπάλα μακριά από την εστία. Η σέντρα από το Δελιανίδη, πολύ καλή σέντρα, Μπετανκόρ! Επιστρέφει ο Ισπανός και επιστρέφει με γκολ. Είναι και γκολ. Δείτε ξανά όμως, για να χρηστεί σκόρερ ο Μπετανκόρ, τι σέντρα βγάζει ο Δελιανίδης. Σε μια γεμάτη περιοχή ο Δελιανίδης έχει αποφασίσει που θέλει να στείλει την μπάλα και από το αποφασίζω μέχρι και πράττω η απόσταση πολλές φορές μπορεί να είναι μεγάλη, αλλά εδώ ο Δελιανίδης την έκανε μικρή, εύκολη και αποτελεσματική για το center for του. 1-2. Ο Τσαγκαράκης και δίνει πέναλτι. Από εδώ άρχισε η ιστορία. Τα νεύρα των δύο. Η κίνηση του Ντραγκόφσκι, ο Μπετανκόρ κάτω. Αυτό τιμωρεί προφανώς ο Τσαγκαράκης και δείχνει το πέναλτι. Εδώ και από αυτό το πλάνο για να δούμε και πού βρίσκεται ο Μπετανκόρ την ώρα που γίνεται όλο αυτό και η έκφραση του Βιτόρια. Πλευρά του τέταρτου, αλλά κινείται για να αποβάλει. Για πάμε στο Γιώργο Αργυρόκλου. Είναι κάρτα στο Γιάννη Παπαδημητρίου, στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Πλησίασε ο Τσαγκαράκης. Και μία ακόμη πάμε τώρα στον Ευγένη, γιατί υπάρχει κόκκινη και από την πλευρά του Πανσεραϊκού. Τώρα ο Μπετανκόρ απέναντι στο Λοντίγκιν. Μπετανκόρ εκτελεί 2-2. Δεύτερο γκολ του Μπετανκόρ στο παιχνίδι. Έχει το απόλυτο στα πέναλτι, 5-5 στο πρωτάθλημα μέχρι τώρα στη σεζόν. Ο Παναθηναϊκός είναι με παίκτη λιγότερο. Ο Αράο δεν έδιωξε, ο Σάλαζαρ κατεβάζει, ο Μπετανκόρ γυρίζει, έκανε το σουτ, η μπάλα περνάει εκτός out. Η περιστροφή που κάνει ο Μπετανκόρ είναι αρκετή και ικανή να τον απαλλάξει από τις άμυνες τριγύρω. Την ώρα της εκτέλεσης δεν είναι εκεί ο Ίγκασον, ο Μπετανκόρ γυρίζει, στέλνει την μπάλα out.